είδες? Τι ήθελα να σας πω, ρωτάτε. Απ' την αρχή, είναι το εργοστάσιο απέραντο, όπως μας το περιέγραφε ο Αλέξης. Κόντευα να καθώ εκεί μέσα. Τον γύρευα, στο τέλος μου να κλαίω. Ώσου ξαφνικά, να σου δυο χέρια μου κλαις τα μάτια. Τον φίλησα από τη χαρά μου και ας τον έδωσες κόσμο. Ύστερα, με πήρε από το χέρι και με πήγε στο... του έχουν δώσει γραφείο. Όχι γραφείο, είναι ένα μέρος Εργαστήριο. Σωστά, η δουλειά που κάνει απαιτεί εργαστήριο. Πες μας, τι είδες εκεί? Πού να καταλάβω, εγώ από το χαμάρι μου και τη χαρά μου, τότε που άκουγα τι μου λέει. Είδα που κάνει να δοκιμή στο γερανό. Τον είχα δει για τον γερανό. Τον είχε φτιάξει με ξυλάκια από παγωτά. Και τον εξηγούσε κι αυτός την γιατρήκα. Τι περίεργο πράγμα τα παιδιά να μην τα λέγει στο γονιό του. Τι άλλο να σας πω. Του δείχναν όλοι τόσο σεβασμό και ήταν αστείο. Όλοι τους μεγάλοι, 40-50 χρονών. Και αυτός μες στη μέση και να τον ρωτάνε, να τον συμβουλεύουν. Αυτά που λέγα πάντως. Άμα ο άνθρωπος είναι γεννημένος σε προκοπή, φτάνει και του περισσεύει το μυαλό που του δώσει ο Θεός. Τίποτα άλλο. Και άλλα θέλετε. Πού να τα βρω. Στο τέλος, με πήγε στην κατίνα να με κεράσει με το καλάβι. Εκεί πέσαμε πάνω σε έναν από τους διευθυντάδες και με σύστησε. Μου σφίξε το χέρι, μου έκανε υπόθεση και είπε: «Κυρία μου, ο άντρας σας είναι μία ευφυΐα. Πρέπει να είστε περήφανοι». Και είπα: «Είναι». Και ο πατέρας είναι περήφανος σε περπάτες. Αλλά αφού το εκτιμάνε έτσι το παιδί, δεν το με καμιά δεκάρα. Μα δεν είναι ούτε μία σου άρχισε. Και έπειτα τι στοίχημα πάτε, εγώ πιστεύω ότι θα ξέρουν πόσο πρέπει να το πληρώσει. Γι' αυτό πάρα πιο λίγο νερό έτσι. Μην είναι να φτάσει. Θα φέρει και κρασί. Να, εγώ πάω στην αγορά. Θα φέρω και κρασί. Εντάξει. Δεν είναι μεγάλος ο Θεός. Θα περάσω το σερβιέ. Χριστίνα, μου περισσεύουν μερικά χρήματα. Μήπως τα χρειάζεσαι. Τι να τα κάνω. Εκεί πάνε τα χρειάζεσαι. Πόσο είναι αυτή η ιδέα να μας ελέγξεις. Γιατί το παίρνεις έτσι. Αδελφή σου είναι. Μου εισλέγει έργο στην Έλληνα. Τι νομίζω ότι πεινάμε. Αδελφή μου είσαι. Σε ξέρω καλά. Δεν ζητούσες ποτέ τίποτα. Αφού δεν μου είπες, γιατί να το ζητήσω. Τι μανία είναι αυτή που θα προστατεύεις. Κοίτα καλύτερα να προστατεύεις τον εαυτό σου. Γιατί δεν σου λυπώνεσαι λίγο. Γιατί δεν άφησε ένα φόρμα που να σε ξεπετάξει λίγο. Απέσαι μου φέρεις τώρα τελευταία. Δεν μου έχεις εμπιστοσύνη. Μου φέρεις τον νόμο μια ξένη. Δεν ήμουν πάντα καλή μαζί σου. Δεν δούλευα εγώ και να πας γυμνάσει. Γιατί όσο πέσα να ξεκόβεις, σαν να μην είμαστε αδελφές. Το μόνο που μου πιστεύτηκες ήταν εκείνο το ψέμα για το σπίτι. Κοντεύω και εγώ να το πιστέψω. Σου έχω ακούσει τόσες φορές να μιλάς για την διεύθυνσή του. Βλέπω τον εαυτό μου να κυκλοφορεί μέσα. Σε ένα σπίτι φάντασμα. Μα αναγκάζεις και εμένα να λέω ψέματα. Προτιμάς να θυμάσαι ότι στη γειτονιά μας φωνάζανε φιλωράκια. Ότι ο παπάς σου φουγάριζε 5 πατώματα σκάλες. Ότι η μαμά σου ξενότλαινε. Και τι θα γίνει να μάθω πως όλα αυτά είναι ψέματα. Θα τα μαλώσω εγώ ένας. Πώς μπορείς να λες ψέματα στην άλτα σου. Μόνο ένα. Μόνο για το σπίτι. Άλλωστε και εκείνος μου πει ψέματα. Πρέπει να σταματήσετε τα ψέματα. Κάνετε κακό ο ένας τον άλλο. Τον αγαπώ. Δεν θέλω να τον επιφέρω. Θέλω να τον βλέπω να γελά. Αν δεν είσαι τόσο κοντασμένη, τον έχεις βοηθήσει να βρει τον δρόμο. Δεν έχει ανάγκη. Ξέρει τι κάνει. Κανείς δεν κατάλαβε ποτέ πόσο έξυπνος είναι. Πόσα πράγματα βλέπει. Βλέπει κι αυτό σας αφήνει. Σταμάτα πια να μας κάνεις τη μεγάλη και την έξυπνη. Θέλω το καλό σας ηλίθεια. Ζηλεύεις επειδή παντρεύει. Έτσι για δέση. Ζηλεύεις. Και σ' αρέσει να πιστεύεις πώς υποφέρει. Πως πεινάμε. Πως δεν τρέλα που υποφέρει. Ψέματα. Και σ' αρέσει να έχεις να μας εγγυητείς. Όμως εγώ δεν θα στη δώσω αυτή τη χαρά. Χώνεψέ το. Είσαι πολύ. Θα ήθελες να σε προστάσει. Ναι, πήγα. Ήταν εκεί. Ναι, ήταν εκεί. Τι ώρα το γυρίσει. Το βράδυ, μου σπάντα. Μου τη ρωτάς. Καλή όρεξη. Γεια σας. Πού πάω? Άλλη φορά. Γεια σου. Μια μανία τώρα τελευταία ώρα να φεύγεις και τι κάνω. Ήρθα πιο νωρίς σήμερα. Καλά έκανες. Δεν είναι δουλειά σου να φεύγεις το πρωί και να γυρίσει το βράδυ φεύγω εγώ. Κατάρτιση εδώ, να μην βλεπόμαστε καθόλου. Τότε σήμερα θα το κάψουμε. Συμφωνεί? Τι θα κάνω. Να φύγουμε.
Ξέρω μια μεριά στην Κυλιαμένη, μια ερημιά του Θεού. Και η θάλασσα καθαρή σαν κρυστάλλο. Πάω να φέρω το μαγιό και θα κάτσουμε και ως το βράδυ. Εγώ λέω να κάτσουμε εκεί ομνίως και να γίνουμε κάτι που να μην χρειάζεται να γυρίσει το πίσω. Να γίνουμε βράχοι ή βότσακα. Όχι, θα μας δουν τα παιδιά, θα πέσουν και θα μας χωρίσουν. Τότε να γίνουμε θάλασσα. Χειρότερα. Θα γίνουμε σύννεφα που θα μας χωρίσει ο αέρας. Ας καλύτερα έτσι, δεν πειράζει. Α, Αλέξη, αν σου πει ο πατέρας σου, εσύ θα σήμερα κάτσεις στο εργοστάσιο, να πεις πως το είδες κι εσύ. Πήγες δηλαδή κάτω στο εργοστάσιο. Όχι, αν ερχόμεθα, ναι, γιατί. Ναι, το έβλεπα. Το είπε επειδή με έτρεγε μια μέρα να έρθουμε να σε καμαρώσουμε, λέει. Το πίστεψε. Έκλαιγε τη χαρά του. Μου θύμωσε. Όχι, γιατί να σου θυμώσω. Αλλά βρε παλιοξέφρα, μήπως άρχισε να λέει ψέματα και σε μένα. Σε σένα ποτέ. Άντε, θα πάω τώρα στο καφενείο, να πεις στον πατέρα σου φεύγουμε και εγώ πάω να μέσα στο πράγμα. Πάω.